Καλησπέρα σε όλα τα καλά αλάνια. Επιστρέφω στο χαλαρό μετά από 3 χρόνια, ξέρω εγώ. Ναι, βλέπω τα παλιά μου βίντεο και κριτζάρω, λέω εντάξει, το έχουμε χαμένο εντελώς. Μεγάλωσα, θα αλλάξει το content, τώρα προς το καλύτερο δεν ξέρουμε, θα δείξει. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να πω ότι δεν θα ανεβάζω πολύ από εδώ, επειδή έχω τώρα το main το κανάλι μαζί με την κολλητή μου τη Melody, το Melon Twin, σας το βάλω εδώ. Πηγαίνετε όλοι, κάντε subscribe παιδιά, γιατί από εκεί ανεβάζουμε πιο πολύ, από εδώ θα ανεβάζω σπάνια, γι' αυτό σας το λέω, εκεί πέρα ανεβάζουμε τέλεια πράγματα, κομικά, ό,τι θέλετε πραγματικά, οπότε subscribe όλοι τώρα. Και στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω ένα cover από το τραγούδι το Μινόρε της Αυγής. Έτσι λέγεται. Μου το είχε μάθει η δασκάλα του πιάνου μου στα πιάνα κάποτε και μου αρέσει πάρα πολύ. Οπότε θα ήθελα πάρα πολύ να το μοιραστώ μαζί σας και να το παίξω. Οπότε μπορείτε να χαλαρώσετε, να το ακούσετε, να νιώσετε, οτιδήποτε θέλετε. Οπότε ναι, πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, πώς σας φάνηκε? Γεια σου μικρούλη, σου άρεσε?